ο οποίος είδαμε που έχει καταλήξει και σε στεριά και σε θάλασσα. Περνάω στο επόμενο παράδειγμα. Η ενέργεια. Το υπενήχθηκα ήδη. Έχουμε καθυστερήσει, έχουμε χάσει πολύτιμο χρόνο στο Βόρειο Αιγαίο και αν περάσει και η διάσπαση της ΔΕΗ σε μικρότερες μονάδες, τα πράγματα γίνουν ενδεχομένως, δεν θέλω να κινδυνολογώ, πολύ χειρότερα, επειδή θα πρέπει ίσως το τιμολόγιο να αυξηθεί πάρα πολύ σε νησιωτικές περιοχές. Και εμείς έχουμε χάσει πολύτιμο χρόνο για μια αποφασιστική μετάβαση από το θερμοηλεκτρικό τοπικό εργοστάσιο το δικό μας και τον άλλο νησιών του Βορείου Αιγαίου σε μια προοπτική πλήρης αντικατάσταση από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, προσαρμοσμένες όμως στις κλίματες του νησιού και όχι για εξαγωγή, και όπως είπα προηγουμένως με αποθήκευση κτλ. Επειδή είχε παρασυρθεί το νησί εδώ και πάρα πολύ καιρό από μια fast track χήμερα, η οποία έλεγε ούτε λίγο ούτε πολύ, επισήμως, το διεκδικούσε στη μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων, ότι θα έδινε 1,8 δισεκατομμύρια για να κάνει διασύνδεση και να εγκαταστήσει ένα πολύ μεγάλο αριθμό στο Βόρειο Αιγαίο για εξαγωγή ρεύματος. Τώρα ξέρουμε ότι τα 0,8 δισεκατομμύρια για τη διασύνδεση ήταν ένα ποσό πολύ μεγαλύτερο από αυτό στο οποίο θα πουληθεί, προσωπικά δεν ήξερα να μην πουληθεί ποτέ, το σύνολο του δικτύου μεταφοράς της χώρας, όλος ο ΑΔΜΙΕ. Επομένως ήταν τελείως χειμερικό όλο αυτό και στον αέρα. Και εμείς ασχοληθήκαμε με αυτό, προσανατολιστήκαμε μόνο προς αυτό και χάσαμε όλα τα άλλα. Τι χάσαμε στην πραγματικότητα? Χάσαμε όλες αυτές τις κρίσιμες δεξιότητες που υπάρχουν εντυπωμένες στην κοινότητα των ηλεκτρολόγων, στην κοινότητα των φωτοβολταϊκών, στις κοινότητες, στο σύνολο των τεχνικών κοινοτήτων του νησιού, οι οποίες μέσα από την πολυχρωμία τους, τη δυναμικότητά τους ως προς την αποφασιστικότητά τους να καινοτομήσουν, τόσο τεχνικά στην προσαρμογή, όσο και επιχειρηματικά, με συνεταιριστικά, διαδικτυακά, συνεργαζόμενα επιχειρηματικά σχήματα, γιατί, το ξαναλέω, εμπλακήκαμε σε κάτι άλλο. Με ένα υποπολαπλάσιο αυτού του 0,8 δις του καλωδίου, το οποίο εν τέλει θα το έδινε η Ευρωπαϊκή Ένωση από δημόσιους πόρους, θα μπορούσε αυτή τη στιγμή να υπήρχε ήδη μια δυναμικότατη βιομηχανία στο Βόρειο Αιγαίο, βιοτεχνία, η οποία θα στήριζε, θα ήταν στην πρωτοπορία, στην τεχνή, ο πολιορκητικός κλάδος μιας ανάπτυξης με βάση έναν ενεργειακό προσανατολισμό που και πολλές και καλές θέσεις δουλειάς θα άφηνε και τεχνογνωσία θα άφηνε στο νησί. Ενώ το άλλο πρότυπο, με το ίδιο και με πολύ μεγαλύτερο κεφάλαιο, θα παρήγαγε κάποιες ελάχιστες θέσεις ανειδίκευτες κατά τη διαδικασία εσκαφής και 2-3 μόνιμες θέσεις με τηλεχειριστήριο από μακριά. Αυτό δεν το περάσω γρήγορα. Φράζω και γεφυρώνω. Γεφύρια και φράγματα που δεν τελειώνουν ποτέ. Στο νησί μας και στο Βόρειο Αιγαίο. Μεταξύ άλλων, να το πω λίγο με ψυχαναλυτικούς όρους, γιατί και έτσι το έχουν περιγράψει οι συνάδελφοι που μελετάνε τις σχέσεις της κοινωνίας με την κοινωνία. Γιατί υπάρχει αυτό που λέει ο Φρόιντ, το sublime effect, το μεγαλειώδες. Πάμε για τα μεγάλα και πομπόδι έργα και ξεχνάμε αυτά που πραγματικά χρειαζόμαστε, χωρίς να έχουμε κάνει καμία σύνθεση. Πώς αθροίζονται αυτά τα φράγματα? Γιατί είναι προτεραιότητα ένα γεφύρι? Ποιο είναι το συνολικό τελικό σχέδιο? Θα περάσει η ανάπτυξη από εδώ? Θα μπορούν να υποστηρίξει την ιδιωτική πρωτοβουλία, την κανώς εννοούμενη ιδιωτική πρωτοβουλία που θα στηρίξει ένα νέο αναπτυξιακό χώρο? Γνωρίζετε τα πράγματα στοιχείο και θα αναλογώ οι περισσότεροι καλύτεροι από μένα που το αφήνω στο ρίξο. Και πολλές άλλες περιπτώσεις, μερικές ιδέες για να τελειώσω. Κύριε Δήμαρχε, συμβολική πράσινη ακτοπλοϊκή σύνδεση Βορείου Αιγαίου Τουρκίας. Με δημοτική σύνδεση, όχι προφανώς. Με τις υπάρχουσες επιχειρήσεις, με τα πιο δυναμικά στοιχεία αυτών των επιχειρήσεων, με συμβολική σύνδεση. Που θα λέει ότι η Ευρώπη και την Ασία ενώνεται στο Βόρειο Αιγαίο με πράσινη σύνδεση. Χίλιοι τρόποι τεχνικά υπάρχουν για να γίνει αυτό, στη διάθεσή σας για λεπτομέρειες. Το θέμα του τουρισμού, το έθεσε και ο κύριος Υπουργός. Έχουμε τη δυνατότητα, τη μοναδική δυνατότητα για οριζόντια ξενοδοχεία, γιατί σε τέτοια μπορούν να εξελιχθούν κοινωνικά ξενοδοχεία περίπου όλα τα ιστορικά ή παραδοσιακοί οικισμοί του νησιού, με αναβάθμιση και της ιστορικότητά τους και της αρχιτεκτονικής τους, και να είναι προορισμοί για όλο τον χρόνο, έναντι της αναπαραγωγής του μοντέλου της κάθετης τουριστικής μονάδας για 2 μήνες. Πρέπει να επιλέξουμε. Δεν είναι το ίδιο. Λιμάνια και γυπνιάζουν ανιστός υποδειγματικά και προνομιακά προσβάσιμο σε αμαία. Φανταστείτε ένα νησί που πολύ γρήγορα με τα social media θα καταγραφεί στη συλλογική συνείδηση όσων ενδιαφέρονται να ταξιδέψουν, ότι στο λιμάνι του και στο γυμνιάζοντα περιβάλλον είναι όχι απλά φιλόξενο σε αμαία, έχει καταβάλει εκείνες τις δεκάδες χιλιάδες ευρώ για να το πετύχει, αλλά είναι και προνομιακός χώρος για αμαία. Ξέρετε τι τουρίστες θα έρθουν?
κατηγορίας. Και θα στείλουν κι άλλους, κι άλλους, κι άλλους. Ομογένεια και καλά του Βορείου Αιγαίου με οικολογικά τυπικά προϊόντα. Και πάλι με βοηθούν οι προηγούμενες αναφορές και του κ. Υπουργού και του κ. Δημάρχου. Ξέρετε ότι στις μέρες μας μπορεί να πηγαίνει στο Whole Foods, αυτή την αλυσίδα των οικολογικών σούπερ μάρκετ στην Αμερική, να ζητάς ένα ψάρι και σε 2 μέρες να σου έρχεται πτυχίο. Η παραγγελία να πηγαίνει στοιχείο εκείνη τη στιγμή. Επομένως, είναι τεχνολογικά δυνατό ένα καλάθι με οικολογικά προϊόντα από το Βόρειο Αιγαίο και πτυχίο να φτάνει σε 2 μέρες σε όλη την ομογένεια. Και από αυτό και μόνο να έχουμε μια πρωτογενή στήριξη πρωτογενής παραγωγής που τελειώνουμε, η οποία κυριολεκτικά θα απογειώσει την ποιοτική και οικολογική αγροτική παραγωγή. Ψηφιακό σχολείο, ένα ετήσιο συνέδριο ομιλητικών σπουδών με ό,τι καλύτερο έχει ο χώρος διεθνώς και φυσικά μαρίνα κατάλληλης κλίμακας που θα αναδεικνύει τον αστικό ιστό με τον νόχο τον αστικό βιολογικό πρωταγωνιστή. Τελειώνω λέγοντας, αναφερόμενος σε αυτό που πενήθηκα στην αρχή, την επιστημολογική και αναπτυξιακή πρόκληση της κρίσιμης συγκυρίας. Το χρηματοπιστωτικό σύστημα και η αναπτυξιακή πόροι και δομές στην υπηρεσία της βιώσιμης ανάπτυξης με βάση την τεχνογνωσία, το know-how, όχι με βάση τις προτεραιότητες του ανεξέλεγκτου χρηματοπιστωτικού κεφαλαίου, με βάση την παράδοση ανθρώπων που αμείβονται καλά, είναι ιδιαίτερα εκπαιδευμένοι, είναι πρόθυμοι συνεχώς να καινοτομούν, αλλιώς δεν γίνεται καινοτομία, άμα δεν πιστεύει ο άλλος αυτό. Με χαμηλούς μισθούς, ανειδίκευτων ανθρώπων, ισοπεδωμένους μισθούς, καινοτομικότητα, ας την ξεχάσουμε. Να πούμε και ένα παράδειγμα. Ό,τι και αν κοιτάξουμε γύρω μας στο νησί που είναι πετυχημένο, βασίζεται από μια μεριά στη διαθεσιμότητα των κατάλληλων επιχειρηματικών σχημάτων και το εμπόριο και όλα όσα υπόθηκαν, αλλά βασίζεται και σε μια βαθιά τεχνογνωσία, ένα βαθύ know-how που πηγαίνει βαθιά στην ιστορία. Αυτό είναι το συγκριτικό μας πλεονέκτημα. Στη βάση όλης της επιτυχίας με τη μαστίχα, αυτό βρίσκεται. Άνθρωποι που δουλεύουν δεξιοτεχνικά και δουλεύοντας έτσι παίρνουν αυτό που πρέπει να πάρουν από τη γη και τη φύση και με το κατάλληλη συνεργασία τους μέσα από την Ένωση των Παραγωγών και το κατάλληλο επιχειρηματικό σχήμα ευηβερούν σε μια περίοδο πολύ Ελλάδα με σχέση με κρίση. Το ίδιο και στο ΝΟ. Γιατί ο ΝΟ σε ένα τόσο μικρό νησί με ένα recruiting basis από τόσα λίγα παιδιά πετυχαίνει εδώ και τόσα χρόνια. Γιατί έχει know-how. Μια βαθιά ιστορική γνωσία. Για την πολύ ωραία παρέμβασή του και την πεντάλια των επιλογών που μας έδωσε σε επίπεδο ευρωπαϊκής κοινωνίας. Και τώρα θα ήθελα να καλέσω στο βήμα τον πρόεδρο του Οικονομικού Επιμελητηρίου, τον κύριο Κωνσταντίνο Κόλια, προκειμένου να μας περιγράψει το ρόλο του Οικονομικού Επιμελητηρίου σε όλο αυτό που λέγεται οικονομική ανάπτυξη, με έμφαση στο Βόρειο Αιγαίο και να μας πει μερικά πράγματα, μια και έχουμε και πολλούς φοιτητές εδώ για το επάγγελμα του οικονομολόγου σε αυτή τη διαδικασία. Κύριε Κόλια, καλώς ήρθατε. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ, κύριε Δήμαρχε, κύριοι καθηγητές, κυρίες και κύριοι, συνάδελφοι οικονομολόγοι. Η σημερινή μέρα μας βρίσκει να συζητούμε για τις ευκαιρίες που υπάρχουν στα νησιά του Βορείου Αιγαίου μέσα σε αυτή την κρίση που μαστίζει την ελληνική οικονομία την τελευταία πενταετία. Και είναι μια μέρα που και επίσημα η ελληνική οικονομία και έστω και οριακά, έστω και για ένα τρίμηνο, το τρίτο τρίμηνο από την ύφεση. Αυτό δεν σημαίνει βέβαια ότι ξαφνικά λύσαμε τα προβλήματά μας. Ακριβώς το αντίθετο. Σημαίνει όμως ότι οφείλουμε να εκμεταλλευτούμε κάθε δυνατότητα που μας προσφέρεται, ώστε να αξιοποιήσουμε αυτό το momentum και να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε δουλειές, ειδικά σε μια περιφέρεια που ενώ έχει τη δεύτερη χαμηλότερη ανεργία σε όλη την Ελλάδα, είδε τα ποσοστά να κινούνται αντίθετα με αυτή τη γενικότερη τάση και να αυξάνονται το δεύτερο τρίμηνο της φετινής χρονιάς από 22,3% στο 22,7%. Πρόκειται επίσης για μια περιφέρεια όπου σε σχέση με το μέσο όρο της χώρας, όπως αναφέρθηκε πριν και από τον Δήμαρχο, το ποσοστό των νέων στο σύνολο του πληθυσμού είναι χαμηλότερο και των ηλικιωμένων υψηλότερο. Το δημογραφικό πρόβλημα που αναφέρατε λίγο πριν, κύριε Δήμαρχο. Το χρέος μας λοιπόν, όλων εμάς των θεσμοθετημένων συμβούλων της πολιτείας, καθίσταται ακόμα μεγαλύτερο, ώστε να μην αφήσουμε την περιφέρεια να μαραζώσει
να γεράσει, να απαξιωθεί. Για τα μέτρα που έχουν ληφθεί και αναμένεται να ληφθούν, ακούσαμε πριν από λίγο τον Υφυπουργό Ανάπτυξης ως εκπρόσωπο της πολιτείας. Από την πλευρά μας, ως Οικονομικό Επιμελητήριο Ελλάδος, ως τον θεσμοθετημένο οικονομικό σύμβουλο της πολιτείας, επιδιώκουμε να είμαστε στο μέτρο των δυνατοτήτων μας αρρωγοί σε όλη αυτή την προσπάθεια, κοντά τόσο στα μέλη μας και τους λογιστές φοροτεχνικούς, όσο και ευρύτερα βέβαια σε όλους τους επαγγελματίες που παλεύουν να επιβιώσουν και να αναπτυχθούν στην αγορά σε ένα εξαιρετικά δύσκολο περιβάλλον υπερφορολόγησης. Δεδομένου λοιπόν ότι η περίοδος που διανύουμε απαιτεί διαρκή ενημέρωση και ανάπτυξη προβληματισμού για όλους εμάς που είμαστε μέσα στην αγορά και εξαρτιόμαστε σε μεγάλο βαθμό από την πορεία της, η κάθε πρωτοβουλία για πληροφόρηση αλλά και για αξιοποίηση των διαθέσιμων πόρων μετρά πολλαπλασιαστικά στην ανάπτυξη της οικονομίας. Τι κάνει λοιπόν το Οικονομικό Επιμελητήριο της Ελλάδος για το σκοπό αυτό? Καταρχήν, έχει προγραμματίσει σειρά εκδηλώσεων ανά την Ελλάδα για θέματα οικονομικού ενδιαφέροντος και επικαιρότητας, με επίκεντρο τη λειτουργία νέων αναπτυξιακών μηχανισμών, αλλά και την αξιοποίηση πόρων από το νέο ΕΣΠΑ της περίοδου 2014-2020. Προτεραιότητα του φορέα μας είναι να ενημερωθούν οι κάτοικοι απομακρυσμένων περιοχών για τις οικονομικές πολιτικές και τα προγράμματα που θα συμβάλλουν στη βελτίωση της γενικότερης θέσης τους σε αυτή την περίοδο των μεγάλων διακυμάσεων και της έντονης οικονομικής κρίσης. Αυτό κάνουμε και με τις συνεχείς συναντήσεις μας σε όλα τα περιφερειακά τμήματα του Οικονομικού Επιμελητηρίου. Θέλω να θυμίσω μόνο ότι στο δεκάμηνο της ζωής αυτής της νέας κεντρικής διοίκησης έχουμε κάνει εκδηλώσεις οικονομικής σκέψης και οικονομικού ενδιαφέροντος στη Θεσσαλονίκη, στην Πάτρα, στη Σέρρη, στην Καβάλα και τώρα στη Χήρο. Παρέχουμε διαρκή εκπαίδευση και επιμόρφωση, ώστε τα μέλη μας να είναι πάντα ενημερωμένα για τις όποιες αλλαγές καταγράφονται στο επιστημονικό τους πεδίο. Σε αυτό το πλαίσιο εντάσσεται και η νέα αναγκαία εκπαίδευση των λογιστών φοροτεχνικών, η οποία θα λάβει χώρα από φέτος, προκειμένου να υποβάλουν τις υπεύθυνες δηλώσεις του έτους 2015. Κάνουμε συνεχείς παρεμβάσεις για θέματα οικονομίας και φορολογίας, τόσο με πρωτοβουλίες στους αρμόδιους υπουργούς, όσο και με την παρουσία μας και το λόγο μας στις αρμόδιες επιτροπές της Βουλής. Σήμερα κιόλας καταθέσαμε τις προτάσεις μας στην αρμόδια επιτροπή της Βουλής σε σχέση με τα ελληνικά λογιστικά πρότυπα, με το νέο νομοσχέδιο. Πρόσφατα υπογράψαμε 2 μνημόνια συνεργασίας με το ΚΕΠΕ και το Γραφείο Προϋπολογισμού του Κράτους στη Βουλή, βάσει των οποίων πραγματοποιούμε από κοινού μελέτες και εκδηλώσεις για μείζονες τομείς της οικονομίας. Η πρώτη με το ΚΕΠΕ έλαβε χώρα στη Θεσσαλονίκη και είχε να κάνει με το χρέος, κύριε Πρόεδρε. Η δεύτερη θα λάβει χώρα με την συνδιοργάνωση της εκδήλωσης στις 14 Δεκέμβρη στην Αθήνα, διεθνούς κύρους ομιλητές, μεταξύ των οποίων ο Διοικητής Τράπεζας της Κύπρου, ο Διοικητής Τράπεζας της Ελλάδος, βέβαια, καθηγητές Πανεπιστημίου του Εξωτερικού, ο Υπουργός Οικονομικών, ο Υφυπουργός μας και πολλοί άλλοι διακεκριμένοι ομιλητές θα παραβρεθούν από 14 έως 16 Δεκέμβρη στην Αθήνα για αυτή την συνδιοργάνωση με το ΚΕΠΕ. Διεκδικούμε παράλληλα στο πλαίσιο του νέου ΕΣΠΑ την κατάρτιση ανέργων νέων οικονομολόγων, μελών του Οικονομικού Επιμελητηρίου Ελλάδος σε δραστηριότητες του οικονομολογικού επαγγέλματος. Καταθέσαμε την πρόταση στην πολιτική ηγεσία, ούτως ώστε να καλύψουμε ένα μεγάλο μέρος των νέων μελών μας, όπου η ανεργία είναι σε πολύ ψηλά επίπεδα, ούτως ώστε μέλη του Οικονομικού Επιμελητηρίου από 25 έως 35 ετών άνεργοι να ενταχθούν σε αυτά τα προγράμματα θεωρητικής αλλά και πρακτικής κατάρτισης. Διεκδικούμε επίσης την ένταξη των νέων οικονομολόγων αλλά και των λογιστών φοροτεχνικών για την επιδότηση των δραστηριοτήτων τους να ενταχθούν στο νέο ΕΣΠΑ είτε ατομικά είτε με εταιρική μορφή, την ενίσχυση των επιχειρήσεων που δραστηριοποιούνται στην παροχή οικονομικών υπηρεσιών, δηλαδή μελέτες, λογιστικές και φοροτεχνικές υπηρεσίες, επενδυτική σύμβουλη και άλλοι. Έχει παρατηρηθεί σε προγράμματα του ΕΣΠΑ, του τρέχοντος δηλαδή ΕΣΠΑ 2007-2013, του επιχειρησιακού προγράμματος Ανταγωνιστικότητα και Επιχειρηματικότητα, στα κριτήρια επιλεξιμότητας να μην εντάσσουν οι δραστηριότητες του οικονομολογικού επαγγέλματος. Διεκδικούμε τη χρηματοδότηση
του Οικονομικού Επιμελητηρίου της Ελλάδος με σκοπό την υλοποίηση του ερευνητικού του έργου σε θέματα ανάπτυξης, σύνδεσης έρευνας και αγοράς εργασίας, ενίσχυσης της επιχειρηματικότητας, ανάπτυξη οικονομικών δικτών σε συνεργασία με πανεπιστημιακά ιδρύματα και άλλους επιστημονικούς οργανισμούς. Βασικός μας στόχος είναι η ποιοτική και ποσοτική βελτίωση των σεμιναρίων, των ενημερωτικών σεμιναρίων για όλα τα μέλη του Οικονομικού Επιμελητηρίου σε διάφορα επαγγελματικά θέματα, όπως την εκπόνηση οικονομικών μελετών, στην αξιολόγηση επενδύσεων και σε άλλα, ενώ είναι πλέον πραγματικότητα και λαμβάνει χώρα η χρήση της εξαποστάσεως εκπαίδευσης για τη μεγαλύτερη συμμετοχή των ενδιαφερομένων. Στο ίδιο πλαίσιο, προσπαθούμε με συνεχείς παρεμβάσεις στους αρμόδιους φορείς για την επίλυση των προβλημάτων που αντιμετωπίζει η κατηγορία των συναδέλφων μας των λογιστών φοροτεχνικών κατά την εφαρμογή των νέων διαδικασιών στη φορολογία, στις ηλεκτρονικές υπηρεσίες του ΤΑΞΙΣΝΕΤ, στο ΓΕΜΗ και άλλα. Προς αυτή την κατεύθυνση εντάσσεται και η χθεσινή επιστολή προς τον Πρωθυπουργό σχετικά με την τήρηση των ημερομηνιών σε σχέση με τις δηλώσεις φορολογίας εισοδήματος του επόμενου έτους. Παράλληλα, με συνεχείς αναρτήσεις μας αλλά και με ηλεκτρονικές αποστολές και το επιστημονικό μας περιοδικό, ενημερώνουμε τα μέλη μας με οδηγίες και διευκρινήσεις για τα επαγγελματικά θέματα που τους απασχολούν στην άσκηση του επαγγέλματός τους. Συγκροτήσαμε ειδική επιτροπή από μέλη του Επιμελητηρίου που εργάζονται στο δημόσιο τομέα με σκοπό την μελέτη και επεξεργασία των ζητημάτων που αφορούν αυτόν τον κλάδο των εργαζομένων, δηλαδή των εργαζομένων στο δημόσιο τομέα, και την κατάθεση προτάσεων προς την πολιτική ηγεσία για την επίλυσή τους. Τέλος, με τις διαρκείς παρεμβάσεις μας, πιστεύω ότι έχουμε πετύχει αρκετά, όπως πρόσφατα πιέζοντας για την θεσμοθέτηση της ρύθμισης για τα ληξιπρόθεσμα χρέη στις 100 δόσεις προς το δημόσιο, που άσχετα με τις παλινοδίες που επακολούθησαν μέχρι τη σημερινή ψήφιση των τελικών διατάξεων, αυτό έγινε πραγματικότητα. Σε κάθε περίπτωση, επιδιώκουμε να κάνουμε όσο το δυνατόν εντονότερη την παρουσία μας και τις παρεμβάσεις μας, όχι για λόγους συντεχνιακούς, αλλά για λόγους ουσίας. Πιστεύουμε ότι οι επιστημονικοί φορείς, όπως το Οικονομικό Επιμελητήριο της Ελλάδος, οφείλουν να είναι παρόντες στα οικονομικά δρόμενα και να συμβάλλουν με όλες τους τις δυνάμεις για την ενίσχυση της οικονομίας. Το ίδιο θα κάνουμε και εδώ, στη συνεδρίαση που έχουμε αύριο όλοι οι πρόεδροι των περιφερειακών μας τμήματων με τα μέλη της Κεντρικής Διοίκησης του Οικονομικού Επιμελητηρίου. Γι' αυτό βρισκόμαστε στο νησί της Χίου. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ θερμά. Ευχαριστώ θερμά τον Πρόεδρο του Επιμελητηρίου, κύριο Κόλια, για την πολύτιμη πληροφόρηση σχετικά με τις δραστηριότητες του Οικονομικού Επιμελητηρίου, που αναμφισβήτητα είναι ο βασικός πυλώνας ανάπτυξης, τόσο σε περιφερειακό επίπεδο όσο και σε κεντρικό επίπεδο. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να καλέσω στο βήμα τον τελευταίο ομιλητή μας, τον Πρόεδρο του ΚΕΠΕ και καθηγητή χρηματοοικονομικής του Πανεπιστημίου Πειραιά, κύριο Φίλιππα Νικόλαο, για μια παρέμβαση διάλεξη στα πλαίσια της ημερίδας μας με έναν πολύ ωραίο και ιδιαίτερο τίτλο, ο οποίος είναι σε ένα συνεχώς μεταβαλλόμενο κόσμο, δεν έχουμε δικαίωμα στην ακινησία. Κύριε Πρόεδρε, με μεγάλη